Μπλοκό μου κάναν τα ΕΚΑΜ, θυμάμαι στη Βρυσάρα, μα δεν υπολογίσανε το τούρμπο το Ναβάρα. Άιντε, κοροϊδά, μάτσι. Προχθές μου κάναν τα ΕΚΑΜ 45 μπλόκα, μα δεν υπολογίσανε το τούρμπο το Toyota. Ρμάτε! Μπλοκό μου κάναν τα ΕΚΑΜ, θυμάμαι τη Δευτέρα, μα είχα κρυμμένο το λαγό στο φίλτρο του αέρα. Τέσσερα επί τέσσερα και με διπλή καμπίνα, ο Ράζος κάθεται μπροστά και πίσω η καραμπίνα. Το 4x4 το έχω διαλύσει, Ρόπο, και εσύ είναι δίπλο καμπινό και τουρμπο Μιτσουμπίσι. Ω μάμα! Και για μας! Στο 4x4 που μου είχες κάνει δώρο, βρήκα άνθρωπο, προχθές πήγα και του βαλά και νίκελ κότσα δώρο. Στο 4x4 θα βάλω παραπέτη, με σωστή καταδίωξη ο σκύλος να μην πέφτει. Άμα δεν έχει κάγκελα, αυτό δεν είναι αμάξι, γιατί ο κρυός με μια τσινιά μπορεί και να πετάξει.